Έχουμε δύο τύπους σώματα, με τις φέτες και τα πάνελ. Στο σώμα με τις φέτες έχουμε από τη μία πλευρά τους διακόπτες, από την άλλη έχουμε το εξαριστικό και την τάπα. Βγάζουμε την τάπα στο κάτω μέρος του σώματος, παίρνουμε την αντίσταση και την τοποθετούμε εσωτερικά στο σώμα. Τον κάβουρά μας τη σφίγγουμε όσο είναι απαραίτητο. Υπάρχουν απάνω εδώ τα κλειψάκια, τα οποία έχει τις αντίστοιχες υποδοχές ο θερμοστάτης μας. Ενώνουμε τα χρώματά μας με τη σειρά, η γείωσή μας και τα άλλα δύο καλώδια. Τοποθετούμε το θερμοστάτη όπως μας εξυπηρετεί σε όποια θέση θέλουμε. Στο πίσω μέρος έχει μια αλενόβιδα που πάμε και το τοποθετούμε και το σφίγγουμε εκεί που ακριβώς θέλουμε. Αυτή είναι ο ένας τρόπος τοποθέτησης. Στα σώματα τα πάνελ, από τη μία μεριά έχουμε τους διακόπτες, από την άλλη μεριά έχουμε την τάπα και το εξαριστικό. Βγαίνει η ταπούλα μας, βγαίνει και το εξαριστικό. Παίρνουμε τα ρακόρ τα οποία είναι στη συσκευασία, βάζουμε ένα στο κάτω μέρος και άλλο ένα στο πάνω μέρος. Παίρνουμε τη σωλήνα την ανοξίδωτη, η οποία είναι 1 μέτρο, την κόβουμε στη διάσταση του σώματος που θέλουμε και μοντάρουμε τα ρακοράκια πάνω της. Το ρακόρ, το δαχτυλίδι, το λαστιχάκι, κατά αυτόν τον τρόπο. Το ίδιο και από εδώ, το ρακόρ, το δαχτυλίδι και το λαστιχάκι. Βιδώνουμε τα ρακόρ πάνω στα ταφάκια μας. Το κάτω μέρος είναι αυτό, το πάνω μέρος είναι αυτό εδώ. Τα ενώνουμε τα ρακόρ, παίρνουμε την αντίσταση, την τοποθετούμε εσωτερικά στη σωλήνα την ανοξίδωτη και τοποθετούμε το σύστημά μας πάνω στα σώματα. Και το αντίστοιχο τάφ στο πάνω μέρος. Παίρνουμε το θερμοστάτη, ο οποίος έχει τη γείωση φάση και μοντάρουμε αντίστοιχα με το χρώμα που ταιριάζει στο κάθε διακόπτη, γείωση με τη γείωση. Όταν τα μοντάρουμε εδώ, έχει στο πίσω μέρος μία αλενόβιδα, την οποία μπορούμε να ρυθμίσουμε σε ποια πλευρά θέλει να κοιτάει ο θερμοστάτης.